Ρίχνοντας μια ματιά στην επιδημιολογία, μπορούμε να καταλάβουμε το γιατί είναι τόσο σημαντική αστάθεια. Αφορά το 2% του γενικού πληθυσμού κάθε έτος. Από αυτούς το πρόσιο είναι το 85 με 90%, οι άντρες είναι το 85 με 90%, ενώ έχει τρομακτικό ποσοστό υποτροπής σε άτομα μέχρι το 20 ετών, το οποίο είναι 70 με 90% όπως το δείτε. Πώς γίνεται όμως αυτή η κάκωση? Είπαμε κατά 75% κατά τις αθλητικές δραστηριότητες, με το χέρι να βρίσκεται σε απαγωγή και εξωστροφή, ανύψωση και εξωστροφή, με άμεση πλήξη στον ώμο, είτε σε πτώση είτε δεδομένο άκρο. Εδώ μπορούμε να δούμε σχηματικά την απευθείας την άμεση πλήξη στον ώμο και την πτώση στο δεδομένο άκρο. Πώς θα μας έρθει τώρα αυτός ο ασθενής? Από την εικόνα και μόνο φαίνεται η παραμόρφωση, προφανώς θα έχει πόνο, θα έχει αδυναμία απαγωγής του άκρου και εκχυμώσεις και υπαισθησία στην περιοχή κατανομής του μασχαλιαίου νεύρου. Διάγνωση. Αναπόσπαστο κομμάτι προφανώς αποτελεί το ιστορικό, από το οποίο θα ρωτήσουμε τον ασθενή πού και κυρίως το πώς έγινε η κάκωση, για να καταλάβουμε τον μηχανισμό. Επιπρόσθετα, αρκετοί από αυτούς τους ασθενείς έχουν προηγούμενο ιστορικό εξαρθρήματος ή υπερεξαρθρήματος. Βεβαίως, για να τεθεί η τελική διάγνωση, πρέπει να κάνουμε την κλινική εξέταση και τον ακτινολογικό έλεγχο.